Καλώς ήρθατε στο Molas Corner 3. Αυτό είναι το τρίτο μου βίντεο. Έχω πάρει έτσι λίγο μπρος και μου αρέσουν αυτά τα content τελικά. Και εντάξει, περιέχουν και θέμα League of Legends, οπότε είναι και κάτι έτσι που γίνεται και θέμα για συζήτηση, θεωρώ. Οπότε, σε αυτό το βίντεο δεν θα φτιάξουμε tier list, φτιάξαμε, μπορείτε να δείτε το προηγούμενο βίντεο. Θα φτιάξουμε όμως τις καλύτερες πεντάδες που θεωρώ εγώ, με βάση αυτά που είδα μέχρι στιγμής στο Summoner's Rift. Και προφανώς αυτό που θα δείτε είναι η δικιά μου προσωπική άποψη. Δεν έχει σκοπό να θίξει κάποιον. Και εννοείται ό,τι θέλετε μπορούμε να το πούμε στο Twitter, να τα συζητήσουμε, να τα αναλύσουμε, ό,τι γουστάρετε και περιμένω και τα δικά σας, τις δικές σας πεντάδες φυσικά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με Dream Team ή Team Noobs. Θα ξεκινήσουμε με Team Noobs, θα πω. Θα το πάμε έτσι από κάτω προς τα πάνω. Αν και όχι, θα ήθελα να ξεκινήσω το Dream Team. Το Dream Team θα πάμε. Λοιπόν, Dream Team. Top lane. Γενικά, ο Spooder δεν με εντυπωσίασε. Δηλαδή, αντικειμενικά θα βάζαμε Spooder, ας πούμε, με βάση το όνομα, αλλά δεν με εντυπωσίασε. Περίμενα παραπάνω πράγματα από τον Libra. Δεν έδειξε τα στοιχεία που ήθελα να δω στο κρίσιμο match εναντίον στους Game Space. Ο Aitekin είναι πολύ καλός παίκτης. Μ' αρέσει, παίζει πολύ σταθερά. Και ο Νίνο, η αλήθεια είναι ότι παίξει πολύ καλά εναντίον του Steam Fantasma και είναι κρίμα που δεν είχαμε κάποιο loser μπαράκι να βλέπαμε λίγο πώς θα πάνε τα. Ξέρεις, αν θα παίξει και μετά καλά, γιατί ένα match δεν μπορεί να κρίνει και πολλά, αλλά τώρα θα πάμε με αυτό το σκεπτικό. Οπότε εγώ θα βάζα στο top Aitekin πρώτο. Γιατί είναι σταθερός, έχει δείξει πολύ καλά στοιχεία και δεν ξέρουμε πώς θα παίξει εναντίον Spooder. Θα το δούμε στο μεγάλο τελικό την Κυριακή, νομίζω. Jungle, εντάξει. Δεν χρειάζεται να συζητήσουμε κάτι. Το παιδί είναι άλλο επίπεδο. Δεν ξέρω πώς ακόμη μένει η Ελλάδα. Μπράβο στους φάτες μου που το κρατάνε. Mid, εντάξει. Mid, ο Πέπε έχει ανέβει πολλά σκαλιά το τελευταίο χρόνο. Είναι πολύ καλός παίκτης. AD, μπορώ να πω, στο AD, με βάση το τι είδα, εγώ θα το δώσω στο Zeus, γιατί έπαιξε το game της ζωής του. Δεν θα το πω, γιατί έχει ξαναπαίξει έτσι καλά. Απλά σε σύγκριση με το Vendetta έπαιξε πολύ καλύτερα, θεωρώ. Καλά, και Vendetta παιχτάρα είναι, το συζητάμε. Απλά θα πω με βάση τι με εντυπωσίασε, ότι θα βάζω Zeus στο AD. Χωρίς αυτό, προφανώς δεν σημαίνει ότι είναι καλύτερο στο Vendetta ή κάτι τέτοιο. Και support, μ' άρεσε και ο River και ο Centurion. Η αλήθεια είναι. Αν και ο River έχει ψηλοπέσει, το είπε και ο ίδιος στο Twitter. Γιατί έχει τα δικά του προσωπικά θέματα που είναι πολύ τα φυσιολογικό έτσι στα eSports. Και θα βάλω το Centurion που είναι πιο σταθερός. Θα μπει ο Centurion, είναι πιο σταθερός μέχρι στιγμής και σίγουρα θα δούμε πολλά περισσότερα στο τελικό της Κυριακής, νομίζω. Το ξανάπα. Λοιπόν, αυτή θεωρώ ότι είναι η Dream Team με βάση το τι είδαμε παιχτικά. Τι είδα εγώ που μου άρεσε προσωπικά, δηλαδή που ξεχώρισα. Τώρα, στο OK Team θα μπει ο Spooder, top. Jungle θα βάλω τον Drofan, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Θα βάζα η Drofan ή Elixir εδώ πέρα, αλλά θα πω ότι είναι στο ίδιο επίπεδο, αλλά θα βάλω Drofan γιατί έχει εντυπωσιάσει αρκετά. Εντάξει, και ο Elixir, αλλά θεωρώ ότι ο Drofan δείχνει δηλαδή πολύ γρήγορα την άνοδό του σε ένα ok roster, έτσι, δεν είναι ότι έχει κάποιο βαρύ όνομα κτλ. Mid, Cheaper θα μπει εδώ, πολύ καλός. AD, Vendetta και support River. Θα βάζω στο δεύτερο roster. Τώρα προφανώς το OK Team, το Dream Team, θα βάλω Strong Team, όχι OK Team. Προφανώς τώρα μικρολεπτομέρειες είναι αυτό που βλέπουμε. Αν ξέρεις το Jungle που ο Manati είναι πολύ ανώτερο επίπεδο. Τα υπόλοιπα είναι εντάξει. Πάντα με βάση το τι είδαμε στο Summer Cup. Decent Team τώρα, πάμε στο Decent Team. Top. Θα βάλω τον Nino στο top, ο οποίος, ξαναλέω, θα τον έβαζα και Dream Team ή Strong Team, αλλά θα πω
θα μπει στο decent team, γιατί τον είδα μόνο ένα match, μπορεί να ήταν το perfect day του και γι' αυτό να ξεχώρισε. Οπότε εδώ θα βάλω... βασικά έκανα βλακεία. Ο Ντρόφαν θα πρέπει να πάει στο decent team. Και θα πάει ο Pallet στο strong team. Ο Pallet είναι πολύ καλός. Έκανα βλακεία, το διόρθωσα. Θα βάλουμε Νίνο Ντρόφαν. Mid. Ο Βανέ δεν μ' άρεσε τόσο στο μάτσο με τους Φάντασμα. Mid θα βάλω το Μέντος. Μου άρεσε ο Μέντος ενάντια στον Πέπε. Έπαιξε πολύ τίμια. Mid θα βάλω Μέντος. AD Ντρούξη. Και support τον Ζήψη. Εντάξει, όλοι είναι πολύ καλοί παίκτες. Δηλαδή, δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ, πολύ κακό έτσι πως τους έχω χωρίσει. Δηλαδή, νιώθω άσχημα. Στο OK team θα βάλω Libra, Elixir. Τον Elixir, ο Elixir ας πούμε, θα μπορούσε να παίξει και στο strong team, θεωρώ. Απλά, επειδή δεν έχει κάποιο support το οποίο να τον καθοδηγεί, έναν έμπειρο, είναι πιο χαμένο στο map. Δεν είναι ότι δεν είναι ικανός, ας πούμε, ή δεν είναι στο ίδιο επίπεδο με Ντρόφαν και Pallet. Εγώ πιστεύω ότι είναι μια χαρά στο ίδιο επίπεδο και με τους δύο. Mid θα βάλουμε τον Sebex. AD. Ο Νικέης δεν με εντυπωσίασε τόσο ρε γάμο και περίμενα παραπάνω από αυτό, να πω την αλήθεια. Νικίας AD. Και support. Βασικά ο Νάβα έχει παίξει καλύτερα από Νικία. Και θα τον έβαζα βασικά στη θέση του Ντρούξη. Τώρα ξέρετε, βλέπω και παίκτες που ξεχνάω και τα λοιπά, οπότε γίνεται λίγο μπέρδεμα. Πού είναι αυτό, πού είναι αυτό. Είναι και ο Noodle δεν μ' άρεσε. Support στο OK team, ο Κέρο. Νομίζω δεν άφησα κάποιον. Όχι. Θα βάλω τον Cospect. Και στο Team Noobs μπορώ να παίξω να βάλω όλο άλλη μια στήλη. Όχι. Όχι. Κάπως θα μπορούσα, αλλά τώρα γάμισα τα. Στο Team Noobs τώρα, αυτοί που θα φάνε το BM είναι ο The Sirius, πρώτος και καλύτερος, γιατί είσαι νουμπάς. δεν έπαιξε καλά. Περίμενα παραπάνω το The Sirius. Στο Jungle ο Φρόι. Δυστυχώς δεν. Mid στο Team Noobs θα βάλω τον... Και να βάλουμε τώρα Mid. Να βάλουμε Αλβανάι. Όχι, εντάξει, νουμπάς δεν είναι. Απλά είχε κακή μέρα. Όχι ηρώικα, είχε μεγαλώσει λίγο το παιδί. Στο Team Noobs AD θα βάλω το Phantom, γιατί έκανε retire ο νουμπάς, ενώ δεν έπρεπε να κάνει και να κάνει focus να παίξει καλά. Και σε support το Λεντάρα φυσικά, γιατί είναι μεγάλος νουμπάς. Αυτά, εντάξει, δεν μπορούμε να τους χωρέσουμε όλους, από την αλήθεια. Να βάλουμε και ένα coach στον καθένα. Μ' αρέσει αυτό. Και στους coaches κιόλας ξέρω πόσοι δουλεύουν και τα λοιπά. Λοιπόν, εγώ θα βάζα και με βάση εμπειρίας. Για να τους έχουμε τους coaches όλους. Rent. Έλα, πού είναι οι coaches? Δεν τους έχουμε όλους. Μάλλον όχι. Επειδή είναι σαν παίκτης το τώρα κατάλαβα. Δεν είναι sub plays. Οκ, εντάξει, δεν πειράζει. Με βάση λοιπόν το Summer Cup, αυτό είναι
τα roster που θα επέλεγα εγώ και θεωρώ είναι πολύ τίμια. Και ξαναλέω, δεν είναι θέμα τώρα skill, αν ξέρεις την τελευταία κατηγορία. Βασικά και την τελευταία κατηγορία, ας πούμε, The Series και Fandom, τα παιδιά έχουν πολύ προοπτική. Απλά θέλουν δουλειά παραπάνω και λίγο το mentality να φτιάξουν. Από εκεί και πέρα, έχουμε πολύ καλούς παίκτες στο ελληνικό πρωτάθλημα και έχουμε φτιάξει πολύ τίμια roster. Μπράβο σε όλες τις ομάδες και χαίρομαι γι' αυτό. Από εκεί πέρα, αυτό είναι που πιστεύω εγώ με βάση το τι είδα, ότι θα έφτιαχνα τις πεντάδες που θα ήθελα. Πείτε μου και στη γνώμη σας και εννοείται τα BM να ξεκινήσουν στο Twitter. Αυτά από μένα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο στο Molas Corner. Αυτό είναι το 3, πάμε στο 4 μετά. Οπότε τα λέμε.